Λοιπόν, σας καλωσορίζω στο εργαστήριο των ενσωματωμένων συστημάτων και στην πρώτη από τις τρεις τελευταίες ασκήσεις του εργαστηρίου, στις οποίες θα ασχοληθούμε με επαναδιαμορφώσιμο υλικό. Ενώ όλες οι 10 προηγούμενες ασκήσεις αφορούσαν τη χρήση μικροελεγκτή του Kinetis K70 αναπτυξιακού συστήματος της Freescale, όπου δηλαδή είχαμε ένα πλήρες μικροϋπολογιστικό σύστημα με CPU, μνήμη και διάφορα περιφερειακά κυκλώματα. Εδώ θα συναντήσουμε ψηφιακά κυκλώματα, τα οποία δεν μπορούμε να τα χαρακτηρίσουμε υπολογιστές, γιατί δεν περιλαμβάνουν κεντρική μονάδα επεξεργασίας, ούτε μνήμη. Είναι ψηφιακά κυκλώματα, τα οποία τα περιγράφουμε αρχικά με VHDL, τη VHDL που κάποια εισαγωγικά θέματα και τη σύνταξή της την έχετε συναντήσει στο μάθημα της αρχιτεκτονικής ηλεκτρονικών υπολογιστών 2, και εδώ θα δούμε την εφαρμογή της για την περιγραφή κάποιων δραστηριοτήτων με αυτό το χαμηλού κόστους αναπτυξιακό σύστημα FPT3 της εταιρείας Leap Electronics. Καταρχάς, πρέπει να θυμηθούμε λίγο και από τη θεωρία τι εννοούμε όταν λέμε επαναδιαμορφώσιμο υλικό. Επαναδιαμορφώσιμο υλικό, το οποίο παλιότερα ονομάζονταν PLA, στην συνέχεια, όταν είχαμε πιο σύνθετα κυκλώματα που μπορούσαμε να υλοποιήσουμε, είχαμε τα CPLDs, όπως είναι το ολοκληρωμένο κύκλωμα MAX 7000 που χρησιμοποιείται σε αυτό το αναπτυξιακό σύστημα, για να φτάσουμε σήμερα στις μοντέρνες FPGA, οι οποίες έχουν μέσα εκατομμύρια πύλες και οι οποίες μπορούν να υλοποιήσουν πάρα πολύ σύνθετα ψηφιακά κυκλώματα που έχουν και σαν δομικά στοιχεία ακόμα και επεξεργαστές, μνήμες ή συριακούς διάβλους και παράλληλους διάβλους για να υλοποιήσουν ένα οσοδήποτε πολύπλοκο υπολογιστικό σύστημα χρειαζόμαστε. Η αρχή λειτουργίας, όπως έχουμε πει και στη θεωρία των ολοκληρωμένων κυκλωμάτων επαναδιαμορφώσιμου υλικού, είναι το ότι υπάρχουν, μπορεί να φανταστείτε, ένα μεγάλο πλήθος ασύνδετων πυλών και λογικών στοιχείων, τα οποία συνδέονται μεταξύ τους ανάλογα με το τι θέλουμε να κάνει και με το τι VHDL έχουμε γράψει για να περιγράψουμε τη δουλειά που θέλουμε να κάνει το σύστημά μας. Αυτές οι διασυνδέσεις αποφασίζονται και αποθηκεύονται μέσα σε configuration memory που μπορεί να είναι E2PROM και βρίσκεται μέσα σε αυτό εδώ το τσιπάκι, και έτσι στη συνέχεια εμείς μπορούμε να ελέγξουμε με τη βοήθεια των ενσωματωμένων περιφερειακών που μπορεί να συναντήσει κανείς δίπλα, και στο συγκεκριμένο αναπτυξιακό μπορεί να δείτε, όπως και από την εικόνα αλλά και από το συγκεκριμένο αναπτυξιακό που κρατώ, ότι υπάρχουν 6 ψηφία 7 segment displays με τα οποία μπορούμε να σχηματίσουμε 6 δεκαδικά ψηφία ή ακόμα και μερικά γράμματα. Κάτω από τα 7 segment displays υπάρχουν 8 LEDs. Πηγαίνοντας στην κάτω πλευρά του κυκλώματος θα συναντήσουμε διακόπτες. Για παράδειγμα, έχουμε 4 switch buttons, αυτά εδώ, που όσο τα έχουμε πατημένα είναι σε μία κατάσταση, ενώ όταν τα αφήσουμε είναι σε κάποια άλλη, και θα μελετήσουμε παρακάτω από τα κυκλώματα αν δίνουν 1 ή 0 ανάλογα με το αν είναι πατημένα ή όχι. Εδώ έχουμε 8 γαλάζια διακοπτάκια, deep switches ονομάζονται, τα οποία αν είναι πάνω ή κάτω δίνουν μία άλλη στάθμη, ενώ μπορεί να δείτε και στη γωνία του αναπτυξιακού συστήματος, εδώ, ότι υπάρχει ένας βομβητής, άρα μπορούμε ακόμα και ήχο να παράγουμε με αυτό το αναπτυξιακό σύστημα. Η τροφοδοσία είναι από αυτόν τον συνδετήρα. Τα σήματα της CPLD μπορούμε να τα πάρουμε από αυτόν τον header που βλέπετε εδώ πέρα, στον οποίο μπορούμε να τοποθετήσουμε ένα flat cable, ένα επίπεδο καλώδιο, να ανοίξουμε τα σήματά του και με ένα εξωτερικό breadboard να βάλουμε οποιαδήποτε δικά μας κυκλώματα θέλουμε για να φτιάξουμε μια δικιά μας εφαρμογή πέρα από αυτά που μας δίνει αυτό εδώ το αναπτυξιακό σύστημα. Ενώ στο κάτω μέρος, κάτω ακριβώς από την CPLD,
βλέπετε και τον ταλαντωτή του συστήματος, που ενώ θα μπορούσε να είναι μέχρι 10 MHz, στο συγκεκριμένο παράδειγμα είναι 4 MHz ο εξωτερικός κρίσταλός μας. Στον υπολογιστή αυτό το παλιό αναπτυξιακό συνδέεται με την παλιά printer port, που σημαίνει ότι χρειαζόμαστε κάποιον παλιό σχετικά υπολογιστή για να δοκιμάσουμε το σύστημά μας. Μπορούμε να προχωρήσουμε παρακάτω στη μελέτη ακριβώς των κυκλωμάτων που υπάρχουν πάνω στο αναπτυξιακό αυτό σύστημα, το FPT3, γιατί για οποιαδήποτε εφαρμογή πάμε να κάνουμε πρέπει ακριβώς να γνωρίζουμε τις διασυνδέσεις πάνω σε αυτή την πλακέτα. Είναι πάρα πολύ κρίσιμο αυτό το σημείο. Έτσι λοιπόν, στην εκφώνηση θα συναντήσουμε πρώτα έναν πίνακα που περιγράφει την αντιστοιχία μεταξύ των σημάτων του header αυτού που σας έδειξα πριν και μέσω του οποίου σας είπα ότι μπορούμε με ένα flat cable να πάρουμε τα σήματα της CPLD και να τα χρησιμοποιήσουμε με εξωτερικά δικά μας κυκλώματα. Η αρρύθμιση των ακροδεκτών του header είναι η στήλη αυτή και η στήλη αυτή που βλέπετε εδώ πέρα, ενώ η δεύτερη και η πέμπτη στήλη δείχνουν τα αντίστοιχα σήματα που συνδέονται στους ακροδέκτες του CPLD. Αυτό το συγκεκριμένο CPLD της Altera έχει 44 ακροδέκτες. Επομένως, εδώ πέρα τα νούμερα που μπορεί να βρούμε με το π μπροστά είναι από το 1 μέχρι το 44. Να βλέπετε το μεγαλύτερο νούμερο, το 44, εμφανίζεται εδώ για παράδειγμα. Η τρίτη και η έκτη στήλη έχουν περισσότερο περιγραφικά ονόματα. Αυτά τα ονόματα δείχνουν με τα κυκλώματα που έχει αυτή εδώ η πλακέτα, το κάθε ένα από αυτά τα σήματα, ποια δουλειά μπορεί να επιτελέσει. Για παράδειγμα, βλέπετε ότι το σήμα 1 στον header, που είναι ο ακροδέκτης 4 του CPLD, ελέγχει το LED νούμερο 1, που συγκεκριμένα είναι αυτό εδώ. Άλλο παράδειγμα, ο βομβητής buzzer ελέγχεται από τον ακροδέκτη νούμερο 40 του CPLD και στο header το αντίστοιχο σήμα βγαίνει στον ακροδέκτη νούμερο 22. Αν παραλείψουμε τα σήματα του header και δούμε καθαρά την αντιστοίχηση των σημάτων του CPLD με το πώς χρησιμοποιούνται εσωτερικά, υπάρχει παρακάτω στην εκφώνηση αυτός εδώ ο πίνακας, που έχει απλά δύο ζευγάρια στυλών με την αρρύθμιση στη CPLD και το εξάρτημα με το οποίο το αντίστοιχο σήμα συνδέεται πάνω στο board αυτό το συγκεκριμένο. Θα ήθελα επίσης να σταθούμε λίγο και σε κάποια jumpers που υπάρχουν εδώ πέρα πάνω. Για παράδειγμα, εδώ μπορεί να συναντήσετε κάποια jumpers που αφορούν το πώς γίνεται η τροφοδοσία, αν θα πάρουμε τροφοδοσία από τον κονέκτορα ή από κάποια άλλα σημεία. Πιο χρήσιμο όμως είναι, πιο χρήσιμα είναι τα jumpers που εμφανίζονται σε αυτό εδώ το σημείο, στο J4 header, όπου μπορούμε από τις θέσεις 1, 2 και 3, ανάλογα με το αν θα συνδέσουμε την 1 με τη 2 όπως έχω κάνει τώρα, ή την 2 με την 3, να διαλέξουμε αν θα χρησιμοποιήσουμε τα 7-segment displays ή τα LED. Όπως θα δείτε παρακάτω, τα σήματα που μας παρέχει το CPLD είναι τόσα λίγα που δεν μπορούμε να χειριστούμε όλους τους ακροδέκτες που έχουν τα εξαρτήματα που έχει αυτή η πλακέτα πάνω. Έτσι λοιπόν, ανάλογα με την εφαρμογή μας και ανάλογα με το τι θα κάνουμε με τους jumpers, μπορούμε, για παράδειγμα, όπως σας είπα, επειδή το 7-segment display και τα LEDs έχουν κοινά σήματα, να διαλέξουμε τι από τα δύο θα χρησιμοποιήσουμε. Υπάρχει και ένα δεύτερο jumper, επίσης στο J4, που μπορεί να μπει είτε στις θέσεις 4-5, είτε στην 5-6. Και κάποιος θα μπορούσε να διαβάσει πάνω στην πλακέτα ότι οι δύο επιλογές που έχουμε είναι, αν συνδέσουμε το 4 με το 5, να χρησιμοποιήσουμε τα έτοιμα κυκλώματα που έχει αυτή η πλακέτα, ενώ αν βάλουμε το jumper στη θέση 5 και 6, σε αυτές τις δύο τελευταίες θέσεις που έχω τοποθετήσει τώρα το jumper, να δουλέψουμε με εξωτερικά κυκλώματα. Τι σημαίνει να δουλέψουμε με εξωτερικά κυκλώματα? Σημαίνει
να αποσυνδεθούν τα LED, τα 7 segment display, το buzzer, οι διακόπτες κλπ. Από τους ακροδέκτες του CPLD, έτσι ώστε παίρνοντας από το header ένα flat cable, να έχουμε ένα τελείως ανεξάρτητο δικό μας κύκλωμα που δεν υπάρχει περίπτωση να βραχικυκλώσει με κάτι άλλο πάνω σε αυτή την πλακέτα. Εμείς προς το παρόν, στις δύο ασκήσεις που θα δούμε στα δύο επόμενα εργαστήρια, θα χρησιμοποιήσουμε τα κυκλώματα που μας προσφέρει έτοιμα αυτό το αναπτυξιακό σύστημα. Επομένως, το jumper που σας περιέγραψα μόλις τώρα, το αφήνω στην επαφή για internal I/O on, που σημαίνει ότι θα χρησιμοποιήσουμε τα έτοιμα κυκλώματα. Προχωρώντας στην εκφώνηση παρακάτω, θα ξεκινήσουμε να βλέπουμε τα κυκλώματα από τα οποία αποτελείται το αναπτυξιακό μας σύστημα, με βέβαια ξεκινώντας από την καρδιά του που είναι η CPLD. Βλέπετε ότι 4 ακροδέκτες του CPLD χρησιμοποιούνται για την τροφοδοσία. Αυτοί οι 4 είναι ένας ακροδέκτης αναπλευρά και επίσης 4 γιώσεις εδώ πέρα που χρησιμοποιούνται για τη γείωση. Ένας σε κάθε πλευρά του ολοκληρωμένου κυκλώματος. Σε κάθε πλευρά του ολοκληρωμένου κυκλώματος, μαζί με τις 4 τροφοδοσίες, υπάρχουν και 4 πυκνοτές απόζευξης και ο ρόλος τους είναι να εξομαλύνουν μικρομεταβολές λόγω θορύβου που έχουμε στην τάση τροφοδοσίας του κυκλώματος. Οι υπόλοιποι ακροδέκτες, αν αφαιρέσετε 4 για την τροφοδοσία, 4 για την γείωση και έναν που πιθανότατα θα τον χρησιμοποιήσουμε για να πάρουμε το ρολόι, το κύριο ρολόι του συστήματος, μας μένουν 44 πλην 9, 35 ακροδέκτες γενικής χρήσης για να συνδέσουμε δικά μας κυκλώματα ή να κάνουμε κάποιου γενικού τύπου επίδειξη των δυνατοτήτων της CPLD. Όλοι αυτοί οι υπόλοιποι ακροδέκτες βλέπετε ότι περνάνε μέσα από μία προστατευτική αντίσταση. Η τιμή της δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία, βρίσκεται εκεί απλά για να μην περάσει κατά λάθος μεγαλύτερο ρεύμα από αυτό που μπορεί να παράσχει το CPLD. Και στη συνέχεια βλέπετε τα σήματα να καταλήγουν σε ονόματα, που με τα ονόματα αυτά θα τα συναντήσουμε στα υπόλοιπα κομμάτια του κυκλώματος. Δεν έχουμε δηλαδή ένα ενιαίο κύκλωμα στο οποίο να χαθεί το μάτι μας μέσα σε άπειρες γραμμές που διασταυρώνονται. Έχουμε ονοματοδοσίες σημάτων και όπου αλλού συνδέεται αυτό το σήμα, για παράδειγμα με το όνομα LED1, θα το συναντήσουμε στα αντίστοιχα υποκυκλώματα. Ας πούμε 2 λόγια για την τροφοδοσία του συστήματος. Αυτός είναι ο κονέκτορας που σας έδειξα πριν, όπου βάζουμε την τροφοδοσία. Όπως μπορεί να δείτε, εσωτερικά υπάρχει πρώτα απ' όλα μία δίωδο εξασφάλισης από ανάστροφη πόλωση. Αν δηλαδή πάμε να βάλουμε τροφοδοτικό με ανάποδη πόλωση, αυτή η δίωδος θα εμποδίσει να διαρρεύσει ρεύμα και να καταστρέψει τα εσωτερικά κυκλώματα του συστήματος. Ενώ το δεύτερο ολοκληρωμένο κύκλωμα που βλέπουμε είναι ένας voltage regulator που υπάρχει πάνω στο σύστημά μας και ο οποίος μας επιτρέπει να χρησιμοποιήσουμε τροφοδοτικό που δεν είναι σταθεροποιημένο. Για παράδειγμα, η τάση που μπορούμε να βάλουμε στον κονέκτορα είναι 9 V, αλλά όχι σταθεροποιημένα 9 V. Μπορεί να είναι 9 V που μπορεί να παίζουν, ας πούμε, από 8 μέχρι 10 V, για παράδειγμα. Αυτός ο regulator θα ψαλιδίσει όλη την τάση πάνω από τα 5 V, γιατί αν θυμάμαι καλά η τάση που δουλεύει αυτό το σύστημα είναι 5 V. Δεν έχει σημασία όμως, είναι μια τάση σίγουρα μικρότερη από τα 9 V που είναι η ονομαστική τιμή της τάσης που εφαρμόζουμε στον κονέκτορα. Και υπάρχει και ένα LED ένδειξης ότι πράγματι έχουμε συνδεδεμένα σωστά τροφοδοσία στο σύστημα. Για να μελετήσουμε πρώτα απ' όλα πώς είναι συνδεδεμένα τα 4 push buttons εδώ, που έχουν όνομα SW1 μέχρι SW4. Παρότι στη VHDL που θα συναντήσουμε, οι αριθμίσεις δεν ξεκινάνε από το 1, ξεκινάνε από το 0. Άρα θα έχουμε ένα τέτοιο πρόβλημα, ας το πούμε, αντιστοίχησης των ονομάτων που έχουν δοθεί στα εξαρτήματα στην πλακέτα και τα deep switches είναι από 1 έως 8, ενώ στη VHDL θα χρησιμοποιούμε από 0 μέχρι 7. Και τα LED είναι από 1 μέχρι 8, ενώ στη VHDL θα χρησιμοποιούμε LED από 0 μέχρι 7.
Αυτό λοιπόν που βλέπετε στα push buttons είναι ότι καταρχάς οι αντιστάσεις που χρησιμοποιούνται μαζί με κάθε push button είναι προς την τροφοδοσία. Άρα έχουμε pull-up αντιστάσεις. Με pull-up αντίσταση σημαίνει ότι όταν δεν έχω πατημένο το διακόπτη, πηγαίνει δυναμικό 1 στον αντίστοιχο ακροδέκτη. Ενώ όταν πατάω το διακόπτη, έχουμε βραχικύκλωμα προς τη γη και άρα έχουμε 0. Κατά συνέπεια, δεν πρέπει να σας παραξενέψει το ότι για να ελέγξουμε αν ένας διακόπτης είναι πατημένος, θα ελέγχουμε αν μας δίνει 0. Ενώ αν δίνει 1, δεν είναι πατημένος ο διακόπτης. Παρατηρήστε επίσης ότι για κάθε διακόπτη έχουμε διπλές επαφές. Θα ήθελα να σταθούμε 2 λεπτά στο λόγο για τον οποίο οι επαφές είναι διπλές, που σχετίζεται και με το γιατί έχουμε πυκνοτές συνδεδεμένους σε κάθε ακροδέκτη. Και ο λόγος λοιπόν είναι ότι επειδή οι διακόπτες είναι μηχανικά εξαρτήματα, όταν πιέσω ένα διακόπτη, το ότι θα μεταβεί από την κατάσταση 1 στο 0 ή αντίστροφα, μπορεί να μην γίνει μονοκόμματα, αλλά το έλασμα να αναπηδήσει κάποιες φορές και τελικά να σχηματιστεί ένας παλμός τέτοιας μορφής, που αυτοί οι διαδοχικοί παλμοί που προέκυψαν λόγω του θορύβου και λόγω της αναπήδησης μπορεί να μεταφραστούν με κάποιο τρόπο ανεπιθύμητο από το κύκλωμά μας και να έχουμε κάποιο σφάλμα στη συμπεριφορά του. Άρα θα θέλαμε να εξαφανίσουμε αυτές τις αναπηδήσεις. Χρησιμοποιώντας διακόπτες με 2 ελάσματα, κατά κάποιο τρόπο περιορίζουμε την πιθανότητα αναπήδησης, γιατί ακόμα και αν αναπηδά το ένα έλασμα, το δεύτερο έλασμα μπορεί να βρίσκεται σε επαφή. Κατά συνέπεια, είναι πολύ λιγότερες οι αναπηδήσεις με 2 ελάσματα. Και αυτές ακόμα, έχοντας τον πυκνοτή που είδαμε, εξασφαλίζουμε ότι ο πυκνοτής δεν θα εκφορτιστεί ακαριαία, αλλά θα εκφορτιστεί λίγο όταν γίνει η πρώτη αναπήδηση και θα φορτιστεί αργά πάλι και θα εκφορτιστεί αργά πάλι και θα φορτιστεί αργά πάλι, ώστε τελικά το πραγματικό μου σήμα να αλλάξει μόνο κάπως έτσι και να μην έχω ολόκληρους παλμούς που μπορούν να μεταφραστούν σε σφάλμα. Να λοιπόν, ποια είναι η χρησιμότητα των πυκνοτών που έχουν χρησιμοποιηθεί εδώ, καθώς και το για ποιο λόγο έχουμε διπλά ελάσματα σε κάθε ένα από τα push buttons SW1 έως SW4. Λίγο πιο πάνω ήταν το πώς είναι συνδεδεμένα τα deep switches, τα γαλάζια δηλαδή διακοπτάκια τα 8, που εδώ τα πράγματα είναι ακόμα πιο απλά. Έχουμε πάλι pull-up αντιστάσεις, αλλά εδώ, επειδή δεν είναι push buttons, αλλά είναι μίας θέσης τα deep switches, μία φορά θα πάνε και θα μείνουν στη θέση αυτή, οπότε δεν χρειάζεται να ελέγξουμε τόσο αναπηδήσεις και με πυκνοτές ή με διπλά ελάσματα να αποτρέψουμε αυτές τις αναπηδήσεις στους διακόπτες. Βλέπετε δίπλα και πώς έχει συνδεθεί ο ταλαντωτής. Εδώ μας λέει ότι είναι 10 MHz, όπως σας είπα όμως δεν χρησιμοποιείται σε αυτό το αναπτυξιακό 10 MHz, αλλά 4. Και ας δούμε πώς είναι συνδεδεμένα τα LED, τα 8 LED του συστήματός μας. Αυτά εδώ. Παρατηρούμε λοιπόν ότι τα LED, όπως τα βλέπουμε σε αυτό το σχεδιάγραμμα, στην είσοδό τους έχουν συνδεθεί μέσω μίας αντίστασης στην τροφοδοσία, ενώ η έξοδός τους είναι συνδεδεμένα σε αυτό το ολοκληρωμένο κύκλωμα που περιλαμβάνει buffers. Ας θεωρήσουμε για απλούστευση ότι είναι βραχικυκλωμένα τα σήματα από εδώ μέχρι εδώ. Κατά συνέπεια, μπορεί κάποιος να καταλάβει ότι για να ανάψει ένα LED θα πρέπει από εδώ πέρα το σήμα να πάει στη γείωση, ώστε να έχουμε θετική ορθή μάλλον πόλωση στο LED. Γιατί αν είναι σε λογικό 1, θα έχει το ίδιο δυναμικό και από την είσοδο και από την έξοδο το LED, άρα δεν θα ανάψει και δεν θα άγει. Προχωρώντας λίγο παρακάτω, δεν θα μιλήσουμε για τη δυνατότητα που έχει αυτό το αναπτυξιακό σύστημα μέσω αυτού του κονέκτορα να οδηγήσει και βηματικούς κινητήρες, άρα να φτιάξουμε κάποιους
ρομποτικούς βραχίονες, για παράδειγμα. Δεν θα έχουμε τη δυνατότητα να δούμε τέτοιου τύπου παραδείγματα με αυτό το αναπτυξιακό σύστημα. Όμως, βλέπετε ότι υπάρχουν κάποια σήματα τα οποία θα δούμε παρακάτω ότι χρησιμοποιούνται από το 7-segment display και τα οποία χρειάζονται παραπάνω ρεύμα που δεν μπορεί να δώσει κατευθείαν το σήμα το αντίστοιχο του CPLD. Γι' αυτό το λόγο βλέπετε να χρησιμοποιούνται εδώ 6 PMP τρανζίστορ, τα οποία, όπως γνωρίζετε, άγουν, εφόσον ο συλλέκτης τους είναι στην τροφοδοσία, μόνο αν το σήμα ελέγχου τους είναι 0, είναι στη γείωση. Αν είναι στη γείωση, τότε ένα μικρό ρεύμα διαρρέει από τη βάση το σήμα το αντίστοιχο της CPLD, ενώ πολύ ρεύμα από το συλλέκτη περνάει και βγαίνει από τον εκπομπό, περνάει και βγαίνει στο συλλέκτη για να οδηγήσει το 7-segment display. Κάτι ανάλογο χρειαζόμαστε και για να οδηγηθεί ο βομβητής, ο buzzer. Εδώ έχουμε την τροφοδοσία, ο buzzer συνδέεται στο συλλέκτη ενός NPN τρανζίστορ, το οποίο ελέγχεται από ένα μικρό ρεύμα από το σήμα buzzer της CPLD, αλλά το ρεύμα που διαρρέει συλλέκτης εκπομπός αυτού του τρανζίστορ είναι αρκετό ώστε να ακουστεί ικανοποιητικά ο θόρυβος που χρειαζόμαστε στον βομβητή. Εδώ πέρα βλέπετε τη σύνδεση του printer port. Δεν θα αναλύσουμε όμως αυτό το σημείο γιατί δεν είναι σημείο που αφορά την ίδια την εφαρμογή. Εδώ βλέπετε τη διάταξη των ακροδεκτών του Altera, αλλά νομίζω ότι πριν πάμε εδώ θα έπρεπε να δούμε κάτι που περάσαμε μάλλον γρήγορα, ναι, ήταν λίγο πιο πάνω, είναι το κύκλωμα του 7-segment display, που είναι και αρκετά πιο πολύπλοκο από αυτά που είδαμε τώρα και χρειάζεται αρκετή προσοχή, γιατί στο μεθεπόμενο εργαστήριο θα πρέπει να κατανοήσουμε κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τμήματα της VHDL και πρέπει, για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε τι ακριβώς γίνεται, να γνωρίζουμε και να κατανοούμε πλήρως τη συνδεσμολογία αυτή των 7-segment displays. Τι είναι ένα 7-segment display, που εδώ στην πραγματικότητα είναι 8-segment display, γιατί εκτός από τα 7 segments που φτιάχνουν το κάθε ψηφίο, υπάρχει και ένα 8 που είναι η τελεία που συνοδεύει το ψηφίο. Κάθε ένα από αυτά τα 8 segments είναι ένα LED. Άρα, αν είχαμε 8 LED, που εδώ τώρα θα τα τοποθετήσω στη σειρά για να τα βλέπουμε, δεν είναι δηλαδή στη θέση που θα σχημάτιζαν ένα, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο LED, πέμπτο, έκτο, έβδομο και το 8ο LED. Αυτά εδώ σας τα τοποθετώ στη σειρά. Και αν κάποιος πήγαινε να μετρήσει πόσους ακροδέκτες θα χρειαζόμασταν εάν επιθυμούσαμε να ελέγξουμε αυτόνομα το κάθε LED, όπως γνωρίζετε, αφού το κάθε LED έχει 2 ακροδέκτες, για ένα 8-segment display θα χρειαζόμασταν 16 σήματα. Με 6 7-segment display, 6 επί 16, έχουμε ξεπεράσει κατά πολλού τους διαθέσιμους ακροδέκτες του συστήματος μόνο για να οδηγήσουμε τα 7-segment display. Άρα, σίγουρα δεν βολεύει να έχουμε ξεχωριστά όλους τους ακροδέκτες εισόδου και εξόδου του κάθε LED. Αυτό βέβαια θα ήταν εξαιρετικά περιττό και ποτέ δεν θα το χρησιμοποιήσουμε έτσι μπροστά μας, ποτέ δεν θα το δούμε έτσι μπροστά μας σε οποιοδήποτε 7-segment display κληθούμε να χρησιμοποιήσουμε. Μία λύση είναι όλες τις εισόδους ή όλες τις εξόδους των LED να τις συνδέσουμε μαζί σε έναν κοινό ακροδέκτη. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε τις εξόδους όλες μαζί. Μάλλον, συγγνώμη, τις εισόδους όλες μαζί των LED, τις οποίες θα ονομάσουμε 7seg-com. Το COM από τη λέξη common, ο κοινός ακροδέκτης δηλαδή αυτών των LED. Ή συντομογραφικά 7com, όπως θα το δούμε παρακάτω. Άρα, με αυτόν τον τρόπο, έχουμε μειώσει τους ακροδέκτες από 16 για κάθε ένα ψηφίο σε 8 συν 1, 9. Μπορούμε να κάνουμε τον ίδιο έλεγχο. Σαφώς. Γιατί το αν θα ανάψει ή όχι ένα LED
αφού το 7COM το βάλουμε στην τροφοδοσία, για παράδειγμα, γιατί εκεί μπορούμε να το βάλουμε αν τον κοινό ακροδέκτη, σαν κοινό ακροδέκτη πάρουμε μόνο τις εισόδους των διόδων. Οι δίωδοι λοιπόν, αν αυτό εδώ το συνδέσουμε στο θετικό πόλο της τροφοδοσίας, μεμονωμένα τα LED θα μπορούσαμε να τα ανάψουμε, αν όσα θέλουμε να ανάψουμε τα βάζαμε στη γείωση και όσα δεν θέλαμε να ανάψουμε τα βάζαμε πάλι στην τροφοδοσία. Και πάλι όμως με αυτή τη μέθοδο, για 6 ψηφία θα χρειαζόμασταν 6 επί 9, 54 ακροδέκτες, άρα και πάλι έχουμε ξεπεράσει κατά πολύ τους διαθέσιμους ακροδέκτες του CPLD. Τι λοιπόν μπορεί να γίνει για να έχουμε λιγότερους ακροδέκτες και να μπορέσουμε να ελέγξουμε αυτά τα ψηφία? Η αρχή λειτουργίας, παιδιά, που έχει χρησιμοποιηθεί είναι η ίδια με το πώς γίνεται η σάρωση σε μία οθόνη. Ας σκεφτούμε για παράδειγμα μία παλιά τηλεόραση όπου χρησιμοποιούνταν ένας καθοδικός σωλήνας με μία λιχνία η οποία έστρνε μία ακτίνα ηλεκτρονίων πάνω σε μία φθορίζουσα οθόνη και για να διατρέξει την οθόνη της παλιάς τηλεόρασής μας η σάρωση γίνονταν κατά γραμμές, πρώτα η πρώτη γραμμή, μετακίνηση στη δεύτερη γραμμή, μετακίνηση στην τρίτη γραμμή και όταν φτάναμε στην τελευταία γραμμή επιστρέφαμε πάλι στην αρχή. Ανάλογα με την ισχύ της δέσμης ηλεκτρονίων, φθόριζε περισσότερο ή λιγότερο η οθόνη. Καταλαβαίνετε όμως ότι όλα τα σημεία, όλα τα εικονοστοιχεία, όλα τα πίξελ της οθόνης δεν άναβαν ταυτόχρονα. Έπρεπε να περιμένει το επόμενο, το ίδιο πίξελ, να τελειώσει μία σάρωση για να επιστρέψει πάλι η δέσμη σε αυτό και ανάλογα να συντηρήσει το αν είναι αναμένο ή να του αλλάξει την κατάσταση. Αυτή η αρχή λειτουργίας στηρίζεται στο ότι αν γίνεται γρήγορα η σάρωση, το πίξελ που είχαμε αναμένο πριν δεν προλαβαίνει να σβήσει μέχρι να ξαναεπιστρέψει η δέσμη από την ίδια θέση. Λοιπόν, την ίδια αρχή χρησιμοποιούν και οι κατασκευαστές αυτού του συστήματος για να χρησιμοποιήσουμε λιγότερους ακροδέκτες και να οδηγήσουμε περισσότερα 7-segment displays. Με άλλα λόγια, αυτό που γίνεται εδώ είναι ότι χρησιμοποιούμε κοινούς ακροδέκτες για κάθε ένα από τα segments σε διαφορετικό 7-segment display. Για παράδειγμα, όλα τα πάνω segments σε κάθε ψηφίο ελέγχονται από το ίδιο σήμα. Είναι συνδεδεμένα, είναι βραχικυκλωμένα μεταξύ τους. Όλες οι τελείες συνδέονται μεταξύ τους και ελέγχονται από το ίδιο σήμα. Όμως, οι κοινές συνδέσεις του κάθε ψηφίου, το 7COM που είπαμε νωρίτερα, δεν είναι μόνιμα συνδεδεμένο στην τροφοδοσία ή αν ήταν από εδώ πλευρά μόνιμα στη γείωση. Αλλά είναι και αυτό ένα ξεχωριστό σήμα της CPLD που από τα 6 σήματα, τα 7COM 1 μέχρι 7COM 6, χρησιμοποιώντας μία διαδοχική σάρωση, ουσιαστικά διαλέγουμε ένα-ένα τα ψηφία που θα οδηγηθούν από τα 8 κοινά σήματα που διαλέγουν ποιο από τα segments θα ανάψει και ποιο θα παραμείνει σβηστό. Με άλλα λόγια, ανάβοντας πρώτα το 7COM 6 για παράδειγμα και την τιμή που έχουν τα 8 κοινά σήματα, έχουμε να ανάψει το ψηφίο αυτό και να αναπαραστήσει ένα ψηφίο ή ένα γράμμα ή κάτι τέτοιο. Στη συνέχεια, πολύ γρήγορα, σταματάει να οδηγείται το 7COM 6 και οδηγείται το 7COM 5, που είναι ο κοινός ακροδέκτης του δεύτερου ψηφίου. Τα κοινά σήματα τώρα μπορούν να αλλάξουν ίσως τιμή και να στείλουν μια άλλη αναπαράσταση στο δεύτερο ψηφίο. Στη συνέχεια θα σβήσει το 7COM 5 και θα ανάψει το 7COM 4, ώστε οι κοινοί ακροδέκτες να στείλουν μια τρίτη τιμή στο ψηφίο. Εάν το πώς οδηγούμε τα 7COM 6 μέχρι 1 ή αντίστροφα είναι μια διαδικασία που γίνεται γρήγορα, όταν θα επιστρέψουμε πάλι στο πρώτο ψηφίο, αυτά τα LED δεν έχουν προλάβει να σβήσουν και να έχει αλλάξει η προηγούμενη κατάστασή τους.
Επομένως, αν ξαναστείλω εγώ την ίδια τιμή, οπτικά θα φαίνεται σαν να ανάβει συνέχεια το πρώτο ψηφίο στην τιμή που του στέλνω. Για να μετρήσουμε πόσους ακροδέκτες έχουμε φτάσει τώρα να χρησιμοποιούμε για να οδηγήσουμε όλα αυτά τα πράγματα. Καταρχάς, τους κοινούς ακροδέκτες που ονομάζονται 7con 1 μέχρι 6, είναι 6 αυτοί και είναι οι 8 ακροδέκτες που είπαμε ότι είναι κοινοί για τα segments σε κάθε ένα από τα ψηφία, άρα σύνολο έχουμε φτάσει να χρησιμοποιούμε μόνο 8 συν 6 ίσον 14 ακροδέκτες. Από τους 50 τόσους ή τους πολύ περισσότερους ακροδέκτες που είχαμε στην αρχή, έχουμε μειώσει το πλήθος τους σε τόσο λίγους, ώστε τελικά να μπορούν να υποστηριχθούν και άλλα εξαρτήματα πάνω σε αυτή την πλακέτα. Και πάλι όμως, όπως θα δείτε, οι κοινοί ακροδέκτες που οδηγούν τα segments, όπως σας είπα, ποια σήματα είναι? Είναι τα σήματα LED 1 μέχρι LED 8. Αυτά όμως τα σήματα δεν είπαμε νωρίτερα ότι είναι εκείνα τα οποία οδηγούν και τα LED που είχαμε χρησιμοποιήσει κάτω. Για να διαλέξουμε λοιπόν αν θέλουμε για τα LED τη χρήση των σημάτων αυτών ή για τα 7 segment display, οδηγούμε κατάλληλα το jumper που σας είπα στην αρχή του εργαστηρίου στη μία θέση ή στην άλλη. Ανάλογα με το αν πρωταρχικά θέλουμε να δουλέψουμε με τα LEDs ή με τα 7 segment displays. Στην πραγματικότητα, αν θέλουμε να δουλέψουμε με τα 7 segment displays, μπορείτε να δείτε στην πράξη ότι ανάβουν και τα LED, αλλά χωρίς να δείχνουν κάτι που πρακτικά έχει αξία ή κάτι που έχουμε προδιαγράψει πώς θα ανάβουν. Αφού λοιπόν έχουμε ολοκληρώσει την περιγραφή όλων των κυκλωμάτων, μπορούμε να δούμε λίγο εσωτερικά από τι αποτελείται το συγκεκριμένο μοντέλο της CPLD που είναι η καρδιά του συστήματός μας. Πρώτα απ' όλα, το μοντέλο της CPLD που θα χρησιμοποιήσουμε είναι το EPM 7064 και δεν τελειώνει στο S, είναι 7064 SLC 44 Παύλα 10 και πρέπει λίγο να αποκωδικοποιήσουμε αυτόν τον τύπο. Πρώτα απ' όλα, το EPM 70 μας δείχνει ότι ανήκει αυτό το μοντέλο στην οικογένεια MAX 7000 της Altera. Είναι μια οικογένεια που έχει διάφορα μοντέλα και τα υπόλοιπα μοντέλα στην ίδια οικογένεια ανήκουν. Βλέπετε συγκριτικά μερικά άλλα μοντέλα. Πριν όμως εξηγήσω και δούμε ενδεικτικά κάποιες συγκρίσεις στο ποια ίδια και ποια διαφορετικά πράγματα έχουν τα διαφορετικά μοντέλα που έχω απαριθμίσει εδώ σε αυτό το πίνακα, να πω ότι μετά το S, το SLC που σας είπα που περιλαμβάνεται στον τύπο και το 44 που εμφανίζεται μετά, αναφέρεται στο πλήθος των ακροδεκτών που έχει το chip αυτό. Όπως θα δούμε παρακάτω, αυτό το μοντέλο, ανάλογα με το περίβλημα που το συναντάμε και το έχουμε αγοράσει, μπορεί να βγάλει μέχρι 68 ακροδέκτες γενικής χρήσης. Εφόσον όμως το έχουμε χρησιμοποιήσει σε περίβλημα 44 ακροδεκτών, καταλαβαίνετε ότι δεν μπορούμε να έχουμε και τους 68 που έχει αυτός ο τύπος, αλλά πολύ λιγότερους. Επίσης, στον τύπο του ολοκληρωμένου κυκλώματος, ο τύπος καταλήγει στο Παύλα 10. Το Παύλα 10 είναι η μέγιστη συχνότητα που μπορεί να λειτουργήσει αυτό το κύκλωμα, δηλαδή τα 10 MHz που σας είπα νωρίτερα. Τώρα, από άποψη πολυπλοκότητας, όπως θα δούμε και λίγο παρακάτω τελειώνοντας το εργαστήριο, τα βασικά δομικά στοιχεία μιας CPLD αυτής της μορφής ονομάζονται Logic Array Blocks, Labs όπως τα ονομάζει η Altera. Κάθε ένα από αυτά τα Logic Array Blocks έχει 16 περισσότερο στοιχειώδη μάλλον εξαρτήματα που ονομάζονται macrocells. Και κάθε macrocell αποτελείται από ένα πλήθος πυλών. Αν δούμε τελείως ελεύθερα το πόσες πύλες μπορεί σε κατά μέγιστο να έχει ένα κύκλωμα το οποίο θα σχεδιάσουμε, μπορεί να δείτε ότι σε αυτό το μοντέλο είναι μέχρι 600 πύλες, σε αυτό που είναι αυτό που θα χρησιμοποιήσουμε μέχρι 1250, σε αυτό μέχρι 2500 και ούτω καθεξής. Αυτές οργανώνονται σε 32 macrocells στο 70-32. Να λοιπόν τι σχέση έχει η κατάληξη του ονόματος, αναφέρεται στο πόσα macrocells υπάρχουν μέσα σε κάθε τύπο.
Κατά συνέπεια το 7064 έχει 64 μακροσέλς που ομαδοποιούνται με τη σειρά τους σε 4 labs, άρα κατά μία έννοια μπορούμε να έχουμε ένα διπλάσιας πολυπλοκότητας κύκλωμα με το δεύτερο και ακόμα μεγαλύτερης πολυπλοκότητας όσο προχωράμε δεξιότερα. Κάποια άλλα κρίσιμα χαρακτηριστικά που μπορούμε να δούμε από αυτόν τον πίνακα είναι κάποιοι ελάχιστοι χρόνοι που πρέπει να τηρούνται. Δεν ξέρω ακριβώς να σας πω αυτή τη στιγμή, είναι κάποιοι setup χρόνοι, κάποιοι delay χρόνοι κλπ. Ιδανικά λοιπόν θα θέλαμε να είναι 0 αυτοί οι χρόνοι. Δεν είναι 0. Όσο μικρότεροι χρόνοι είναι αυτοί, σημαίνει ότι τόσο μεγαλύτερη συχνότητα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στα κυκλώματά μας. Παρατηρούμε στην τελευταία γραμμή του πίνακα ότι οι συχνότητες που απαριθμούνται είναι κατά πολύ μεγαλύτερες από τις συχνότητες που είπαμε ότι λειτουργεί αυτό το ολοκληρωμένο κύκλωμα, που είναι για παράδειγμα τα 10 MHz που μπορεί να έχει ο κρύσταλλος. Όμως, αυτές οι συχνότητες είναι εσωτερικές συχνότητες που μπορούν να επιτευχθούν και μάλιστα συχνότητες μετρητών που μπορούμε να φτιάξουμε εσωτερικά σε αυτές τις CPLDs. Άρα, ενώ εξωτερικά μπορούμε να έχουμε έναν ταλαντωτή, για παράδειγμα 10 MHz, εσωτερικά κάποιος ripple counter που μπορεί να φτιαχτεί μπορεί να φτάσει συχνότητα μέτρησης περίπου 175 MHz, όπως βλέπετε εκεί. Το παράδειγμα το συγκεκριμένο του CPLD που χρησιμοποιείται στο κύκλωμά μας, πολύ γενικά μπορεί να δείτε ότι σε αυτό το σχήμα έχει τα 4 labs για τα οποία σας μίλησα νωρίτερα. Κάθε ένα από τα labs έχει 16 macrocells εσωτερικά και οι γραμμές που βλέπετε εδώ είναι γραμμές διασύνδεσης που το PIA, αυτό το block, ρυθμίζει ποιες θα διασυνδεθούν μεταξύ τους για να φτιάξουν τα κυκλώματα που επιθυμούμε. Τα I/O control blocks που υπάρχουν τριγύρω είναι οδηγοί των ακροδεκτών, δηλαδή είναι κυκλώματα που φροντίζουν ώστε να μπορέσει να υποστηριχθεί αρκετό ρεύμα στους ακροδέκτες εξόδου. Ελέγχοντας ένα lab από τι αποτελείται, μπορούμε να δούμε από αυτό το σχήμα το ένα μακροσέλ από τι αποτελείται. Αυτό το κομμάτι που θα το δούμε και με ένα τελευταίο σχήμα αμέσως παρακάτω είναι ένα κύκλωμα που μπορεί να υλοποιήσει λογικές συναρτήσεις που έχουν τη μορφή άθροισμα γινωμένων. Όπως όταν λέγαμε για παράδειγμα στα ψηφιακά συστήματα συναρτήσεις λογικές με 3 μεταβλητές εισόδου χ, ψ, z και λέγαμε ότι μία συνάρτηση f μπορεί να συναρτάται από αυτές τις μεταβλητές ως εξής. F ισούται με χ, ψ, z συν χ νοτ ψ, z συν χ, ψ, νοτ, z νοτ. Να σας είπα για παράδειγμα μία μεταβλητή. Μία συνάρτηση, μία λογική συνάρτηση. Μια τέτοια λογική συνάρτηση μπορεί να υλοποιηθεί από αυτό το κομμάτι ενός μακροσέλ. Επειδή όμως αυτή είναι μια συνδυαστική συνάρτηση και μπορεί να θέλουμε να υποστηρίζονται και ακολουθιακά κυκλώματα, στην έξοδο αυτού του τμήματος υπάρχουν και flip-flops, τα οποία συνδυαζόμενα με άλλα flip-flops διπλανών μακροσέλς μπορούν να φτιάξουν μετρητές και διάφορα άλλα τέτοια κυκλώματα. Και ένα πιο συγκεκριμένα, το κύκλωμα που δείχνει πώς μπορούν να φτιαχτούν τα αθροίσματα γινωμένων. Άθροισμα σημαίνει πράξη or, γινόμενο σημαίνει πράξη end. Και στο σημείο αυτό νομίζω ότι αρκεί η σημερινή εισαγωγή. Στα επόμενα 2 εργαστήρια θα μελετήσουμε 2 ξεχωριστά παραδείγματα, τόσο τον VHDL κώδικα καθώς και τη διαδικασία του πώς τον κώδικα αυτό μπορούμε να τον μετατρέψουμε σε κύκλωμα στη CPLD και να κάνουμε κάποιες μικρές παραλλαγές για να δοκιμάσουμε κάποια πράγματα και με αυτό θα ολοκληρώσουμε το εργαστήριο.